μπροστά μου, θα χρειαστώ τη βοήθεια Αλεξάνδρας. Αλεξάνδρα, για λίγα λεπτά κοντά μας για να δημιουργήσεις ένα τέρας. Και εγώ μετά να το συμμαζέψω. Έτσι. Έχουμε project λοιπόν για Αντιγονίτσα. Όλα είναι έτοιμα. Να ξεκινήσουμε. Θα προσπαθήσω να βάψω που για πρώτη φορά καρέκλες. Να δείτε τις καρέκλες. Ναι. Περιττό να σας πω ότι αυτές οι καρέκλες είναι 35 ετών και την τελευταία φορά που βάφτηκαν πρέπει να ήταν πριν καμιά 25 χρόνια. Αυτές οι καρέκλες τις έχουμε από την παλιά τραπεζαρία της μαμάς της Αλεξάνδρας. Ναι, πάνω σε αυτές τις καρέκλες μεγάλωσα. Βγάλε μαξιλάρια. Τα μαξιλάρια αυτά τα πράσινα τα πήραμε εμείς. Είναι Ναι, προσθήκη. Και θα δείτε τώρα την καρεκλίτσα πως είναι. Ήταν μια ευγενική χορηγία δική μας. Κανονικά ήταν έτσι. Αυτό κάποτε ήταν μαξιλάρι. Αλλά με τα χρόνια χάλασε. Είναι άσπρες, είναι χτυπημένες από τα χρόνια. Τι να κάνουμε, είναι λογικό. Από τη χρήση λερώνουν και κιόλας όσο κάθονται. Αλλά πιο πολύ. Υπάρχουν φθορές. Αλλά η καρέκλα είναι γερή. Δεν βρίσκουμε λόγο. Να πεταχτούνε. Είναι καλό ξύλο Γερές είναι, μας αντέχουνε και μας βολεύουνε. και μας βολεύουνε. Οπότε, αυτό που έχω να κάνω είναι απλά λίγο να τις φρεσκάρουμε. Να τις κάνουμε λίγο να ταιριάζουν εδώ στο περιβάλλον του σπιτιού. Το σπίτι έχει έπιπλα σε μαύρο και πράσινο χρώμα. Γιατί έχουμε εδώ μπέζ. στο σαλόν. Και μπέζ, εντάξει, του ξύλου. Η Αλεξάνδρα θα μας τις ετοιμάσει, θα ξεβιδώσει αυτό το μπλε μαξιλαράκι για να μείνει μόνο το ξύλο για σήμερα και αύριο εγώ ξεκινάω βάψιμο. Αλεξάνδρα, να σε ρωτήσω κάτι, και γιατί να βάλουμε αυτό εδώ Δεν το ξανά θες? από τη στιγμή που έχουμε μαξιλάρι? Για να μην έχεις τις τρύπες. Μα μπαίνει το μαξιλάρι επάνω, δεν θα φαίνεται. Θες να το δούμε μία με αυτό και μία χωρίς για να δούμε πώς είναι? Μπορείς να μου φέρεις ένα σουίφερ, σε παρακαλώ? Καλά, Ή να θα φέρω του το εγώ? φέρω μετά Για το να σουίφερ. το πριν το βιδώσω. Αυτό είναι το ξυλαράκι του που κρατάει το μαξιλάρι. Δεν το θες να είναι σκέτο το ξύλο? Ναι, εγώ νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να... Οπότε αυτά να τα πετάξουμε και απλά θα καθαρίσεις την επιφάνεια. Ναι, θα Εντάξει. καθαρίσω την επιφάνεια και το βάψω από πάνω. Αυτό είναι το μόνο εύκολο. Οπότε, Αλεξάνδρουλα μου, ναι, χωρίς. Η Αλεξάνδρα, όπως είδαμε και στο προηγούμενο βίντεο, ετοίμασε έξω στο μπαλκόνι για να μπορώ να βγω να ρίξω τις πινελιές μου εκεί. Ο καιρός θα μας κάνει τη χάρη και θα έχει ζέστη και ήλιο, οπότε θα στεγνώσουν γρήγορα. Γι' αυτό το project θα χρειαστούμε 3 μέρες. 3 σίγουρα. 3 σίγουρα, οπότε το ξεκινάμε σιγά σιγά. Κάνουμε σήμερα την προετοιμασία και από αύριο ξεκινάω αυτό που είναι να ξεκινήσω, το βάψιμο. The next day. Ώρα για ξεκίνημα. Από πού να ξεκινήσω δεν ξέρω βέβαια. Εντάξει, θα δούμε. Για να τα πάρουμε από την αρχή. Διαλέγουμε χρώμα κυμολίας, γιατί δεν χρειάζεται να ξύσω τις καρέκλες και να φύγει το γυαλιστερό όλο αυτό που έχει το προηγούμενο βάψιμό τους. Το μόνο που χρειάζεται είναι να είναι πολύ καθαρές και υπομονή χρειάζεται και πολλές ώρες να στεγνώσει χρειάζεται και 2 χέρια σίγουρα χρειάζεται. Οπότε σήμερα θα κάνουμε το πρώτο χέρι και ο Θεός βοηθός. Έχω την μπογιά μου, έχω το ρολάκι μου,
έχω για να βάλω και την μπογιά και έβαλα και σακουλίτσα για να μην λερώνεται. Και άι να δούμε τι θα δούμε. Τις έχουμε καθαρίσει. Βέβαια ο Τσαρλίτος ήρθε, κάθισε, βολεύτηκε και μάλλον θα χρειαστώ και ένα πινέλο για τα πόδια. Πώς τα βάψω στα πόδια. Θα πάρω αυτό και κάτι για να ανακατέψουμε την μπογιά. Τώρα θα βάλω πινέλο. Θα δούμε πώς θα πάει. Πρώτη καρέκλα, πρώτο χέρι τελείωσε. Πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα και να συνεχίσουμε τη δεύτερη. Years later. Και η δεύτερη καρέκλα περάστηκε, πρώτο χέρι. Έχω εδώ και έναν κύριο βοηθό. Τσαρλίτο, πρώτο χέρι περάστηκε. Θα αφήνουμε 24 ώρες να στεγνώσει, να πιάσει καλά πάνω στο έπιπλο, όσο μπορεί να πιάσει πάνω στο γυαλιστερό. Και αύριο περνάμε το δεύτερο χέρι. Ας ελπίσουμε για τα καλύτερα. Περνάμε το δεύτερο χέρι και την τρίτη μέρα αφήνουμε πάλι 24 ώρες και την τρίτη μέρα περνάμε από πάνω το βερνίκι. Νομίζω ότι ήδη το έχω ψιλομετανιώσει, αλλά αυτά θα τα πούμε και στο τέλος. Είναι λίγο κουραστικό για μένα για τη μέση μου, την επιβαρύνω λίγο, αλλά τι να κάνουμε. Πρώτη μέρα πρώτο χέρι τελείωσε, αύριο ξανά. 24 hours later. Μέρα δεύτερη και πάμε για δεύτερο χέρι, αν και σήμερα λίγο άργησα. Περάσαμε τις 24 ώρες γιατί το ξανασκεφτόμουν. Πήγα και έμπλεξα. Τώρα μπήκαμε στο χορό, θα χορέψουμε και στο ταψί. Λοιπόν, παίρνω τα πινέλα μου, την μπογιά και ξεκινάμε.
Κάναμε βλακεία χτες, έκανα βέβαια. Ενώ είχα το ρολό, νόμιζα ότι το ρολό θα σπαταλήσει περισσότερο χρόνο και μπογιά. Και είπα θα κάνω τα πόδια ίσα ίσα. Το πρώτο βασικά τα πόδια και μετά πήγε και σοή την υπόλοιπη καρέκλα και έφαγα τη μέση μου και τα νιάτα μου. Σήμερα που πήρα το ρολό μετά, κατάλαβα ότι και τα πόδια θα μπορούσαμε να τα κάνουμε πιο γρήγορα και με λιγότερη μπογιά. Παθαίνεις για να μαθαίνεις. Τώρα περιμένουμε 24 ώρες ξανά για να περάσουμε λούστρο. Αυτή τη φορά η Αντιγόνη που έπαθε και έμαθε, το λούστρο θα το περάσουμε με το ρολό για να είμαστε σε 5 λεπτά έτοιμες. Δεύτερη μέρα, δεύτερο χέρι και τελευταίο στην μπογιά ήρθε στο τέλος της. Σε 24 ώρες τα ξαναλέμε. 24 hours later. Ζέστη παιδιά, σου περνάνε μέρες και περισσότερο. Και εγώ άνοιξα δουλειές. Πάμε για την τρίτη μέρα. Δεν έχουμε σήμερα άλλο βάψιμο. Έχουμε όμως να περάσουμε το προστατευτικό λούστρο. Δεν την πατάω δεύτερη φορά με το πινέλο. Θα βάλουμε εδώ ρολάκι. Φρέσκο, καθαρό. Λίγο λούστρο. Και πάμε να τελειώνουμε. Πάει και αυτό. Hours later. Λοιπόν, και το τελικό αποτέλεσμα είναι αυτό. Πολύ ωραίες γίνανε. Πολύ ωραίες, ανανεωθήκαν, γίνανε. Και να δούμε τώρα να βάλουμε τα μαξιλαράκια τους. Είμαι πολύ χαρούμενη που το έκανα εγώ αυτό. Πολύ ωραία. Για να βάλουμε και στην άλλη. Τώρα σαν εμπειρία, να σας πω την αλήθεια, και ας την πάτησα την πρώτη μέρα που πέρασα το πρώτο χέρι με το πινέλο και ήταν λίγο επίπονο για τη μέση μου, γιατί έκανα πάρα πολύ ώρα. Αν εξαιρέσουμε αυτό, κατά σαν εμπειρία μια χαρά. Τελικά το βάψιμο μου αρέσει. Πώς να το πω ρε παιδί μου, ξεκουράζεται το μυαλό μου. Φυσικά με το ρολό η δουλειά έγινε πάρα πολύ γρήγορα, λιγότερο κουραστική, απλά η δουλειά έγινε. Ενώ με το πινελάκι παίρνεις το χρόνο σου, σκέφτεσαι, το μυαλό σου ηρεμεί. Οκ, με το ρολό, ναι, η δουλειά έγινε. Και δεν με χάλασε ούτε αυτό. Έχω την εντύπωση ότι το βάψιμο μου πάει. Όπως και να έχει, όπως όλες οι εμπειρίες, κάτι σου δίνει και αυτό. Οπότε εγώ έπαθα και έμαθα. Έμαθα δύο πράγματα. Πρώτον, να βάφω με το ρολό και με το πινέλο. Και το δεύτερο που έμαθα για μένα είναι ότι μ' αρέσει το μπογιάτισμα. Ο κόπος μου σίγουρα άξιζε, το αποτέλεσμα είναι αυτό που θέλαμε. Θα μπορούσε να γίνει καλύτερο. Ίσως. Πιστεύω ήμουνα λίγο ανυπόμονη και λίγο, πώς να το πω, βιαστική. Οπότε
ίσως να μην έκανα τόσο λεπτομερής δουλειά. Αυτό οφείλεται στο ότι η μέση μου δεν είναι στα καλά της και στο ότι εγώ δεν έχω υπομονή. Βέβαια η υπομονή χτίζεται και η μέση μου θα δω τι θα γίνει. Πάντως μ' άρεσε πάρα πολύ. Για άλλη μια φορά πήρα κάτι στα χέρια μου που να φαίνεται αλλιώς και να καταλήγει διαφορετικό. Θα μου πεις δεν άλλαξε το σχήμα της καρέκλας. Οι καρέκλες ναι, είναι οι ίδιες καρέκλες, το ίδιο σχήμα έχουν, τα ίδια 4 πόδια έχει καθεμιά. Παρ' όλα αυτά πλέον δεν φαίνονται τόσο παλιές, νομίζω ότι φαίνονται λίγο μοντέρνες και γενικότερα μ' άρεσε. Ναι, αυτό. Αν μου ξανατύχει να βρω έπιπλο που να είναι γερό, να είναι καλό, να μην είναι χαλασμένο, να είναι λειτουργικό και να το χρειαζόμαστε και απλά να βαρέθηκα το χρώμα του και να θέλω να το αλλάξω, τώρα ξέρουμε τον τρόπο πώς να ανανεωθούμε λίγο ακόμα και χωρίς να αγοράσω καινούριο έπιπλο φυσικά. Άσε που δεν είμαστε να αγοράζουμε πλέον, έχουμε γεμίσει έπιπλα. Αν έχετε κάνει κι εσείς κάτι τέτοιο, πείτε μου αν το έκανα κι εγώ καλά ή τι μπορώ να αλλάξω. Απ' την άλλη, αν έχετε κι εσείς κάποιο έπιπλο που θέλετε να του αλλάξετε χρώμα και λίγο να το ανανεώσετε χωρίς πολλά και χωρίς ιδιαίτερη κούραση, τριψίματα, σκόνες, νομίζω ότι τα χρώματα κοιμωλίας θα σας βολέψουν και εσάς πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν από μένα σήμερα, από μένα και τα μαστορέματά μου, τις μπογιές μου και τα πινέλα μου και τις ωραίες μου μαύρες καρέκλες πλέον. Όλοι φυσικά ξέρετε και περιμένετε ότι στην επόμενη Αντιγονίτσα θα κάνουμε καρυδόπιτα. Αυτό είναι σίγουρο. Οπότε εγώ πάω να αγοράσω τα υλικά, εκτός από τα καρύδια που τα έχω ήδη, και τα λέμε στα επόμενα.